Ας είμαστε ειλικρινείς. Αν σχεδιάζεις να πουλήσεις το αυτοκίνητό σου, να βρεις δεύτερη δουλειά ή να δανειστείς από τη γιαγιά σου για να πάρεις το iPhone 16 Pro Max, σταμάτα. Γιατί δεν το χρειάζεσαι. Η Apple λέει ότι το iPhone είναι ένα τεχνολογικό θαύμα. Έχει κάμερα 48 MP με ProRAW και οθόνη 120 Hz και τιτάνιο στο πλαίσιο. Ερώτηση τώρα. Πότε ήταν η τελευταία φορά που ανέβασες κάτι στο Instagram και ένας φίλος σου είπε «Πω, αυτή η φωτογραφία είναι με 48 MP. Φίλε, έχει τρελή διαφορά αυτή η selfie που έχεις βγάλει». Άσε με να μαντέψω, ποτέ. Και το τιτάνιο, φανταστικό. Θα νιώθεις βασιλιάς καθώς το κρατάς στο χέρι σου. Το ακουμπάς επάνω στο τραπέζι και φοράς πάντα θήκη. Και ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Η Apple δεν πουλάει μόνο τεχνολογία. Πουλάει όνειρα. Και γιατί με αυτό? Σου λέει ότι με το iPhone 16 Pro Max θα γίνεις πιο παραγωγικός, πιο δημιουργικός, πιο cool. Αν ήσουν ήδη όμως παραγωγικός, δεν θα έβλεπες αυτό το βίντεο. Πληρώνεις πάνω από 1.500 ευρώ μόνο για τη συσκευή και δίνεις έξτρα 50 ευρώ για τον φορτιστή. Με αυτό το budget μπορείς να πας στο θέατρο, να πας στο σινεμά, να πας σε ένα road trip, να πας σε μια συναυλία και να δεις live πολλές από τις περιοχές που είναι το όνειρό σου να πας. Και μάντεψε, εκεί δεν χρειάζεσαι 120 Hz για να περάσεις καλά. Και γιατί κάνω σήμερα αυτό το βίντεο? Για να δούμε πώς ο μέσος χρήστης μπορεί να αξιοποιήσει ένα iPhone 16 Pro Max. Ξυπνάει το πρωί, ανοίγει το TikTok. Η Pro Motion οθόνη που έχει το iPhone 16 Pro Max κάνει τα TikTok βίντεο σου να παίζουν πολύ πιο smooth και πολύ πιο ομαλά από ποτέ. Βγάζει selfie στο γυμναστήριο με τον υδρότα να φαίνεται πολύ πιο ρεαλιστικός χάρη στα 48 MP. Και το καλύτερο, στέλνει καλημέρα σε οικογενειακή συνομιλία στο iMessage. Αλλά δεν έχει ενεργοποιήσει καν το iCloud. Αντί να πέσεις στην παγίδα λοιπόν, σκέψου καλά. Αν χρησιμοποιείς το κινητό σου για social media, για μηνύματα και streaming, το iPhone 15, ακόμη και το iPhone 13 είναι μια πολύ value επιλογή για σένα. Θα μπορούσαμε να πούμε είναι περισσότερο από αρκετό ένα τέτοιο τηλέφωνο. Θέλεις καλύτερη κάμερα? Έχει πολύ αξιόλογη κάμερα επίσης. Δεν θα καταλάβεις τη διαφορά από τη μια συσκευή στην άλλη. Θες status? Απλά φόρα ένα ρολόι που να μοιάζει με ακριβό και δεν είναι απαραίτητο να κοστίζει και 500 ευρώ. Το iPhone 16 δεν είναι για εσένα, δεν είναι για εμένα. Είναι για εκείνους που πραγματικά το χρειάζονται. Και αν είσαι ένας από αυτούς, τότε πάω πάσου. Απλά δες αν είσαι όντως ένας από αυτούς και όχι να νομίζεις πως είσαι ένας από αυτούς. Και τώρα η σκληρή αλήθεια. Εάν δεν σου έφτασε η δική μου άποψη, πάμε να μιλήσουμε με στατιστικά, πάμε να μιλήσουμε με αριθμούς. Το 80% των ανθρώπων που έχουν Pro Max συσκευές χρησιμοποιούν λιγότερο από το 30% των χαρακτηριστικών του. Ναι, καλά άκουσες. Το 30% μόνο. Η κάμερα σου έχει ένα φανταστικό ProRAW. Έχει μια φανταστική λειτουργία η οποία μπορεί να σου τραβήξει αποτέλεσμα σαν να έχεις φωτογραφική μηχανή πολλών χιλιάδων ευρώ. Αλλά μάντεψε, το 80% το έχει στο Auto Mode. Και ξέρεις κάτι? Δεν πειράζει, είμαστε παρέα. Όλοι μαζί μπορούμε. Και πάμε τώρα πίσω να θυμηθούμε λίγο το παρελθόν. Θυμάστε τότε που είχε κυκλοφορήσει το iPhone 4? iPhone 4. Αρκετά παλιά πίσω. Το iPhone 4 λοιπόν ήταν η επιτομή της τεχνολογίας την τότε εποχή. Στην Ελλάδα τουλάχιστον όλοι προσπαθούσαν να πάρουν το iPhone 4. Το 3GS ήταν το πρώτο τηλέφωνο που ήρθε στην Ελλάδα. Το 3G κυκλοφόρησε, το 3GS ήρθε στην Ελλάδα. Αυτοί που τα φέραν από Αμερική έξω. Το 4 λοιπόν, το iPhone 4 ήταν το πρώτο τηλέφωνο που ήταν προσιτό στην Ελλάδα. Στα μαγαζιά έξω. Το iPhone 4 λοιπόν, που όλοι προσπαθούσαμε τότε να πάρουμε, θυμάμαι και εμείς είχαμε ένα τότε που ήταν η μεγαλύτερη χωρητικότητα, τεράστιο για την εποχή εκείνη. Σήμερα, ακόμη και το πιο ταπεινό iPhone SE, το οποίο κυκλοφόρησε αρκετά χρόνια πριν και δεν έχει ανενωθεί κιόλας από τότε, είναι κλάσεις ανώτερο. Άρα, μήπως τελικά όλα τα iPhones είναι εξαιρετικά και εμείς απλά κυνηγάμε το επόμενο, χωρίς να το χρειαζόμαστε πραγματικά στην καθημερινότητά μας?
Λέω εγώ τώρα. Ωραίο είναι, δεν λέω, το θέλω με το καινούριο. Ο παλιός είναι αλλιώς, αλλά ο νέος είναι ωραίος. Το θέμα είναι αν ξέρουμε τι πραγματικά θέλουμε. Και πριν πάω στο συμπέρασμα και καταλήξω κάπου σε αυτό το βίντεο, θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια εάν είστε της ίδιας φάσης. Αν είστε από αυτούς που θα πουλήσετε το προηγούμενο και θα πάτε στο επόμενο. Ή είστε από αυτούς που θέλετε να έχετε το τελευταίο μοντέλο. Αλλά θέλω να μου απαντήσετε με ειλικρίνεια και να μου πείτε στα σχόλια ότι το μετανιώνω κάθε φορά που το παίρνω, αλλά ναι, είμαι κι εγώ σε εισαγωγικά κορόιδο όπως είσαι και εσύ, Γιώργο. Γιατί πρακτικά δεν το έχεις πραγματικά ανάγκη, έτσι. Και βάλτα κάτω τα πράγματα και πες μου ειλικρινά στα σχόλια, γιατί εγώ ήμουν ειλικρινής σε αυτό το βίντεο και ζητάω να είσαι και εσύ στα σχόλια. Και τώρα να το θίξουμε λίγο παραπάνω το θέμα, γιατί γουστάρω λίγο έτσι την ίντρικα. Δεν θέλω να το παραδεχτώ, αλλά είναι η αλήθεια. Πολλοί αγοράζουν το iPhone 16 Pro Max ή γενικότερα τα Pro Max απλά γιατί μπορούν. Απλά για να λένε ότι μπορούν. Smartphone ίσον status symbol. Και πείτε μου στα σχόλια και αυτό αν ισχύει ή δεν ισχύει. Δεν είχα όλα τα iPhone αυτό καθεαυτό σε σειρά, καθώς πήγαινα συνήθως στις ναυαρχίδες και στα μεγαλύτερα μοντέλα. Έχω αλλάξει από το iPhone 10, έχω πάρει το 11, έχω πάρει το 12, έχω πάρει το 13, έχω πάρει το 14, το 15 και το 16. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έχω ένα φάσμα αλλαγών από το 11 έως το 16. Η διαφορά από το 11 στο 15, ναι, υπάρχει διαφορά, έτσι. Είναι 4 μοντέλα, 3 μοντέλα μετά, υπάρχει διαφορά. Όχι όμως διαφορά που θα δει ο μέσος χρήστης. Ξαναλέω, έτσι, το 11 είναι ένα παλιό τηλέφωνο, μιλάμε για ένα τηλέφωνο 12-13 αυτή τη στιγμή, είναι μια πολύ καλή value επιλογή για το μέσο χρήστη. Δεν θα καταλάβεις διαφορά από το 13 στο 14, δεν θα καταλάβεις διαφορά από το 14 στο 15, δεν θα καταλάβεις διαφορά από το 15 στο 16. Δεν θα καταλάβεις επίσης διαφορά από το 13 στο 15 ή από το 13 στο 16. Αν είσαι ο μέσος χρήστης. Και μιλάμε για έναν χρήστη, όπως είπαμε, που χρησιμοποιεί το τηλέφωνό του στο 30% των δυνατοτήτων του. Και τώρα το συμπέρασμα. Σε ποιον πραγματικά απευθύνεται ένα iPhone 16 Pro Max? Σε επαγγελματίες που το χρειάζονται για τη δουλειά τους, δημιουργούς περιεχομένου, φωτογράφους, κινηματογραφιστές, ανθρώπους που γνωρίζουν πολλά πράγματα και θα αξιοποιήσουν κάθε χαρακτηριστικό του. Εάν δεν ανήκεις σε αυτή την κατηγορία, τότε το καλύτερο iPhone να έχεις στον κόσμο δεν θα αλλάξει τη ζωή σου. Και σίγουρα είναι ένα φανταστικό προϊόν. Έχει status, έχει image, αλλά το καλύτερο iPhone, το πιο ακριβό iPhone, δεν θα σου προσφέρει τίποτα περισσότερο από μια προσωρινή ευχαρίστηση. Τι το έχεις. Και πίστεψέ με, αυτό έρχεται από κάποιον ο οποίος έχει αγοράσει όλα τα μοντέλα. Η δουλειά μου εδώ είναι να σας παρουσιάζω tips, tricks, αλλά και γενικότερα το οικοσύστημα της Apple. Αλλά το πιο βασικό είναι να είμαι ειλικρινής μαζί σας. Δεν είμαι απλά ένας fanboy της Apple. Είμαι όμως κάποιος που ξέρει τα προϊόντα της καλύτερα από τον καθένα. Και ξέρω βαθιά μέσα μου πως δεν τα χρειάζομαι πραγματικά. Ή τουλάχιστον τα τελευταία μοντέλα δεν χρειάζομαι πραγματικά. Το μόνο πράγμα που σου προσφέρει το επόμενο μοντέλο είναι απλά η ευχαρίστηση, όπως είπαμε ότι το έχεις. Και αυτό δεν διαρκεί και πολύ. Σκέψου λοιπόν και κάνε την εξής ερώτηση στον εαυτό σου. Το θέλεις ή το χρειάζεσαι? Η απόφαση είναι δική σου. Αυτά από εμένα. Ήμουν ο Γιώργος και ελπίζω να σε βοήθησα να καταλάβεις μέσα σου αν όντως χρειάζεσαι το iPhone 16 Pro Max ή γενικότερα τη σειρά iPhone 16. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.